I realized that we are going so fast, and the digital and the real world is actually becoming one and merging together. Blockchains. I got to learn some things in an industry completely out of my field, let's say, in health industry, that seems to have a lot of business opportunities. So in 2 days, I discovered a new world. Η συνεργασία ανάμεσα σε δύο κόσμους που μοιάζουν να είναι ίδιοι, αλλά δεν είναι. Το θεωρητικό υπόβαθρο, που είναι το ακαδήμιο, με τα άτομα που δουλεύουν έξω με πιο πρακτικές λύσεις. Και το βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρον. Πώς κάνεις design με ένα σύστημα και πώς χωρίζεις τα tasks στην ομάδα σου, πώς συνεργάζεσαι με άλλα άτομα, μαθαίνεις πώς να συμβιβάζεσαι, πώς να συνεργάζεσαι για να δημιουργήσεις κάτι. Παρόλο που δεν ήξερα κανέναν, δημιούργησα πάρα πολύ ωραίες φιλίες, έχουμε πάρα πολύ καλή συνεργασία και επικοινωνία. Γενικά είναι μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Believe in yourself and just do it. You can keep questioning that is it gonna work or not, but when you don't have the time, you have to trust your instincts and roll with it.